Πρώτα απ' όλα θέλω να σας πω ότι όταν έκλεισε το θέμα της εξεταστικής, δεν θυμάμαι, ήμουνα σε ένα κανάλι το ίδιο βράδυ, νομίζω ήταν στο Extra 3, οφείλω να το πω ότι ήταν εκείνο, και είπα ότι απόψε μπήκε η ταφόπλακα στο παρόν πολιτικό σύστημα και πραγματικά ήταν ντροπή η απόφαση εκείνη της εξεταστικής για το θέμα της Siemens. Δεύτερον, να πω ότι αντί για τα 170 εκατομμύρια που μας δίνουν ως αποζημίωση, άρα αποδεχόμενοι ότι φταίξανε, αντί για τη συγγνώμη που θέλουν να μας πούνε στη συμφωνία που θα υπογράψουν, αποδεχόμενοι ότι φταίξανε, θα ήθελα η ηγεσία, η πολιτική, ο κύριος Παπαδήμος, ο κύριος Βενιζέλος, ο κύριος Σαμαράς, ο πρόεδρος του Πασόκ, ο κύριος Παπανδρέου, να απαιτήσουν για να υπογράψουν αυτή τη συμφωνία τα ονόματα και την κατάθεση του κυρίου Χριστοφοράκου. Απλά. Δώστε μας την κατάθεση του κυρίου Χριστοφοράκου. Γνωρίζουν πολύ καλά οι Γερμανοί ποια είναι τα ονόματα που ανέφερε ο κύριος Χριστοφοράκος, ποια είναι τα ονόματα των πολιτικών οι οποίοι έχουν πάρει χρήματα ή και των κομμάτων, και δεν θέλουμε αποζημίωση. Και ελάτε να υπογράψουμε τη συμφωνία. Το απλό, το στοιχειώδες, το υποχρεωτικό που έχουν να κάνουν. Γιατί για μας, που είμαστε έξω από όλα αυτά, κύριε Τρενταφυλλίδη, όπως είναι και όλος. Εσείς ξέρετε τα ονόματα, κύριε Σταμάτη? Πολιτικούς, για κάποιους, όχι, δεν τα ξέρω δυστυχώς. Αν τα ήξερα θα τα έλεγα, δεν είχα κανένα πρόβλημα. Είμαι 8 χρόνια βουλευτής συνολικά. Έχω εκλεγεί παλαιότερα, εξελέγει και τελευταία. Γνωρίζω και την κυρία Σακοράφα από την παρουσία της και την συνύπαρξή μας στη Βουλή. Είμαστε από τους βουλευτές οι οποίοι, όπως είναι και η πλειοψηφία πιστεύω, οι οποίοι δεν ανεχόμαστε να μας εντάσσουν στο σύστημα και να λένε ότι το σύστημα είναι πουλημένο. Ξεκάθαρα πράγματα. Δεν δέχομαι τη συλλογική ευθύνη και την έννοια της συλλογικής ευθύνης. Πρέπει να υποθούν, επαναλαμβάνω και το λέω εδώ και καιρό εγώ προσωπικά, να πούν αλήθεια στον ελληνικό λαό. Ο ελληνικός λαός έχει και τη μεγαλοψυχία και τη δύναμη κάποια στιγμή και να συγχωρήσει και να δώσει ελαφρυντικά. Αλλά να μην τον κοροϊδεύουν πλέον. Μπορούν κάλλιστα αντί για τα 170 εκατομμύρια αποζημίωση να πάρουν τα ονόματα. Γιατί με αυτά τα ονόματα, να πω και αυτό και είναι το τραγικότερο, αυτό εγώ προσωπικά πιστεύω, με αυτά τα ονόματα η κυρία Μέρκελ εκβιάζει την ελληνική πολιτική σκηνή. Με αυτά τα ονόματα, προσέξτε, η κυρία Μέρκελ εκβιάζει την υπογραφή και την ψήφιση του μνημονίου. Αυτό είναι η δική μου προσωπική άποψη, με ποσοστό βεβαιότητας 99,9%, και εδώ σήμερα κρίνεται το υπάρχον πολιτικό σύστημα. Περιμένω άμεσα, και δεν θα το κλείσω το θέμα αυτό, όχι μόνο εγώ και πολλοί συνάδελφοι, να ζητήσουν ονόματα, να δοθούν ονόματα, και δεν θέλουμε χρήματα, δεν θέλουμε συγγνώμη, αλλά δεν μπορούμε να βάζουμε τη λάσπη στον ανεμιστήρα και αυτός ο ανεμιστήρας να διοχετεύει αυτή τη λάσπη σε όλους εμάς που έχουμε ιστορία, που έχουμε πορεία, που έχουμε οικογένειες, που έχουμε παιδιά, που έχουμε φίλους, που έχουμε στο κάτω-κάτω, ρε αδελφέ, μέτωπο. Μάλιστα. Το καταλάβατε? Αυτό που είπατε είναι συγκλονιστικό, είναι βόμβα, κύριε Σταμάτη. Λέτε δηλαδή ότι αυτό είναι χαρτί, είπατε, που κρατάει και κραδένει προς την ελληνική πολιτική ηγεσία η κυρία Μέρκελ, και το πιστεύω απόλυτα. Και εκβιάζει. Η κυρία Μέρκελ. Ναι. Έτσι. Το πιστεύω, αυτό το πιστεύω μου. Και το επαναλαμβάνω και τότε θα το επαναλαμβάνω. Έχουμε μια συνωμοσία συγκάλυψης. Τουλάχιστον να μου αποδείξουν και το αντίθετο. Αυτό εννοείται ότι σήμερα η ελληνική πολιτική ηγεσία συγκαλύπτει τα συγκεκριμένα πρόσωπα? Εκβιάζεται. Και δεν εννοώ 2 ή 3 πρόσωπα, δεν εννοώ αυτού του είδους την ηγεσία, εννοώ το σύστημα. Εκβιάζεται. Προφανώς είναι και στα πλαίσια των 600 δισεκατομμυρίων που βρίσκονται σε ξένες τράπεζες και ακόμη δεν έχουμε καταφέρει να δούμε ποια ονόματα είναι αυτά που έχουν στείλει τα λεφτά τους έξω, μεταξύ των οποίων και πολιτικοί. Είναι, αυτό που είπατε είναι ουσιαστικά βόμβα, κύριε Σταμάτη, ότι δεν πρόκειται να αφήσετε, λέτε, αυτό το θέμα πριν δοθεί. Βεβαίως. Βεβαίως. Και όσο θα είμαι ακόμη βουλευτής, και πιστεύω θα είμαι ακόμη βουλευτής, γιατί θα ξαναπολιτευθώ και θα συμμετέχω σε ένα μέτωπο αντιμνημονιακό, θα συνεχίζω αυτό να το ρωτάω. Σε ποιο, αν επιτρέπετε? Θα συνεχίζω να το ρωτάω πραγματικά. Καλά, συνεχίστε να το ρωτάτε. Σε ποιο μέτωπο? Να ρωτάω. Σε ποιο μέτωπο, από ποιο μετερίζει, θα χρησιμοποιήσετε την ορολογία της κυρίας Σακοράβα, από ποιο μετερίζει θα ξαναπολιτευτείτε, κύριε Σταμάτη, και θα διεκδικήσετε την εμπιστοσύνη των ακαρνάνων, των ετολών και των ακαρνάνων?
Κύριε Τριανταφυλλίδη, αυτή την ώρα βλέπετε γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια. Και γίνεται μια προσπάθεια που έχει ως συνισταμένη την αμφισβήτηση του μνημονίου. Από εκεί και πέρα όλα τα άλλα πολιτικά θέματα και τα θέματα τα ιδεολογικά έρχονται σε δεύτερη και σε τρίτη μοίρα. Ναι, ας πούμε και τα δευτερεύοντα όμως, καλού κακού, ας πούμε και τα δευτερεύοντα. Έτσι λοιπόν θέλω να σας πω, νομίζω ότι πλέον τα δευτερεύοντα είναι πολύ μικρά σε σχέση με τις εξελίξεις σημερινές. Οι διαχειριστές είναι όλοι των επιταγών της Τρόικας ή της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή της Γερμανίας, να το εξειδικεύσω, έτσι. Τώρα ποιος θα είναι καλύτερος διαχειριστής ή χειρότερος διαχειριστής, αυτό περίπου πρέπει να αποφασίσει ο ελληνικός λαός. Ο οποίος προσδοκά, αλλά δυστυχώς, και εδώ θέλω να κάνω μια παρένθεση, δεν βγαίνει ακόμα κανένας να του πει την αλήθεια, να του πει για τον Ιούνιο, για τα μέτρα που έρχονται, για τις αύξησεις στις αντικειμενικές αξίες, για τις μειώσεις των συντάξεων, των μισθών. Κανείς δεν θα τα πει αυτά. Κανείς δεν θα τα πει αυτά. Ο Σωτήρης Σωτηρόπουλος μου επιτρέπει. Κανείς δεν θα τα πει αυτά. Κυρίες, νέα μέτρα του Ιουνίου μετά τις εκλογές. Πρώτον, 15.000 απολύσεις στον ευρύτερο δημόσιο τομέα μετά από αξιολόγηση. Δεύτερον, περαιτέρω περικοπές στις αποδοχές μισθωτών και συνταξιούχων. Τίθεται υποσυζήτηση ο 13ος και 14ος μισθός στον ιδιωτικό τομέα. Τέταρτον, νέα μείωση του κατώτατου μισθού και ημερομίσθιου. Πέμπτον, νέες περικοπές στις κύριες άνω των 1.000 ευρώ και επικουρικές συντάξεις. Έκτον, νέες μειώσεις στα εφάπαξ μέχρι και 30% και στις αποζημιώσεις λόγω απόλυσης ή συνταξιοδότησης. Εβδομών, περικοπές στις αποδοχές των 250.000 λειτουργών του δημοσίου, στρατιωτικών, αστυνομικών, δικαστικών, διπλωματών, ιατρών του ΕΣΥ, πανεπιστημιακών καθηγητών κλπ. Που αμείβονται με ειδικά μισθολόγια κατά μέσο ποσοστό μεγαλύτερο του 10% που προβλέπει το μνημόνιο. Και 8. Περικοπές σε κοινωνικά επιδόματα με την καθιέρωση εισοδηματικών και περιουσιακών κριτηρίων. Οι δικαιούχοι επιδομάτων πολυτεχνικών, φοιτητικών, ανεργίας και αναπηρίας θα περιοριστούν σημαντικά, καθώς θα τεθούν νέα χαμηλότερα όρια δηλωθέντων και τεκμαρτών εισοδημάτων και μόνο όσοι έχουν εισοδήματα που δεν υπερβαίνουν τα όρια αυτά θα εξακολουθούν να λαμβάνουν τις συγκεκριμένες παροχές.